Καλημέρα Ελλάδα, καλημέρα κόσμο. Καλημέρα από μένα και καλημέρα από φίλος μου Τάκης Άρχοντας. Ναι, ναι, και φρέσκο. Ναι, φρέσκο αέρα και φρέσκο αέρα στην υγειά μας. Όλα καλά και όλα ανθυρά. Ναι, και οι δύο τρελοί είμαστε. Είναι ζάχαρη με μέλι, τα καρπούζια του Βαγγέλη. Όσοι μας πατάτε like, ευχαριστώ πάρα πολύ σε όλους. Γεια σας. Αύριο θα πάμε Βέλγιο να κάνουμε καμία βολτούλα. Για βόλτες είμαστε τώρα, για τίποτα άλλο. Και για καφεδάκια. Δείτε εδώ. Αύριο έχω ρεπό. Θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία με το φίλο σου Μωτάκη. Όλα μέλη μεγάλα. Γεια σας και χαρά σας μάγκες.